άλλο ακόμα ένα βίντεο των Octane, vlog στην ακρίβεια. Σήμερα θα είναι ένα πολύ χαλαρό βίντεο. Σήμερα πάμε κάποια ελαστικά που θέλουμε το MK3 και τι φας. Πού να πάω? Πάμε Κόρινθο, πάμε κάποια ανταλλακτικά για το τριάρι από ένα καλό μου φιλαράκι και είπαμε να απολαύσουμε τη διαδρομή, αλλά κάποια μπάσταρδα αποφασίσουν να κάψουν εδώ πέρα τα χωριά, γιατί δεν πηγαίνουμε από το καινούριο, πάμε από το παλιό. Δεν ξέρω αν μπορείς να δείξεις εδώ πέρα τίποτα χρηστό. Εδώ κάτι μένει. Εδώ κάτι. Τους έχουμε τα χειρότερα. Φυσική περίπτωση βλάβης να βάζουν φωτιές. Εύκολα είμαστε κιόλας. Αυτό πάμε τον παλιό για χαλαρά. Καφέ πιάμε το πρωί, τώρα πίνουμε μάστερ, το οποίο έχει γίνει κάτουρο. Δεν προλάβαμε, δεν τον έξω ούτε 20 λεπτά. Αδερφέ, έχει Έλληνα. Εντάξει, μαλακέ έβαλε, κοιτάξτε. Με βάρεσε ζέστη. Κάτσε να έξω το condition. Χάλασε. Δεν έχει. Δεν έχει ακόμα. Μας λείπει ένα μαρκούτσι να φτιάξουμε. Ένα σωλήνα. Για πες τι θα πάρουμε για το Golf. Λοιπόν, όπως είχαμε πει στα προηγούμενα βίντεο, το Golf ήταν turbo. Θα έγινε το turbo. Οπότε για να μπει τουρμπίνα, γιατί έγινε πολύ έξω το χταπόδι με η τουρμπίνα, κόψαμε την μετώπη. Γιατί από μέσα αντιμετωπίζουν το ψυγείο, είναι τα βενζιλατέρ που έχει από τη μάνα του. Και επειδή ήταν κοντά στο χταπόδι, πάρα πολύ οριακά, πες να μην έμπαινε και το χταπόδι με την τουρμπίνα, τα αφαιρέσαμε και βάλαμε μπροστά το ψυγείο δύο βενζιλατέρ αυταρμάκια αγωνιστικά για να χωρέσουν όλα. Συν ότι είχαμε πλεονεκτήματα και μειονεκτήματα. Ότι το κόψαμε και χώρεσαν τα πράγματα, είχαν χώρο. Απ' την άλλη είχαμε αποδυναμώσει τον σκελετό μπροστά πάρα πολύ. Αυτό θα δείξουμε και τι θα πάρουμε. Για αρχή τώρα θα απολαύσουμε όσο γίνεται τη διαδρομή και όσο πηγαίνουμε θα πούμε για πολλά πράγματα ακόμα. Ένα πράγμα που έχει γίνει και ανακοίνωση και στα social media που ήταν Garage στο Instagram, διοργανώνουμε meetups από Σεπτέμβρη. Θα σας πω ακριβώς τι και πώς θα γίνει σε λιγάκι, γιατί εδώ πέρα τώρα δεν ξέρω αν ο δρόμος είναι ανοιχτός, γιατί μας είπε ο Βαγγέλης ότι ο δρόμος είναι κλειστός λόγω φωκαριών. Λόγω φόκου. Λόγω φόκου. Φαίνεται από εδώ ή από εκεί. Τι ψάχνεις? Από εδώ είναι η φωτιά, τώρα φαίνεται όλη τη δείξεις. Για κάτσε. Αυτό είναι κατάγγελ, το έχουμε ξαναπεί. Λοιπόν, είναι αυτό που λέγαμε πριν για τα meet. Όσα άτομα μας έχουν πιάσει, μας έχουν μιλήσει για το τι ωραία πράγματα κάνουμε, για το content που δίνουμε, για το παρεϊστικό κομμάτι πως είμαστε,
ή και το αυτοκίνητο που το δείχνουν συνέχεια. Έτσι. Μας μπήκε στην ιδέα, σε μια συζήτηση που κάναμε ένα καφέ η ομάδα, η παρέα με την ακρίβεια, γιατί να μην κάνουμε κάποιο καρμίτσα εφόσον έχουμε τα άτομα και υπάρχουν άτομα που το θέλουν αυτό, που ξέρουν. Όποιον θα σκαράμε. Δεν ξέρω αν το πρόλαβα. Κάπως. Λοιπόν, υπάρχουν τα άτομα που γουστάρουν τη δικιά μας φάση, πώς θα το κάνουμε, και έχουμε ξεκινήσει ήδη τις διαδικασίες για το meet. Το πρώτο meet θα είναι Σεπτέμβρη. Ακόμα δεν ξέρουμε ημερομηνία, γιατί έχουμε βρει χώρο, αλλά θέλουμε λίγο να το ψάξουμε παραπάνω με το θέμα χώρου, να είμαστε 100% safe και με αστυνομίας, γιατί είναι αυτοκίνητα, με αυτά έχουν να ασχοληθούν, και να μην κάπου ενοχλούμε. Επίσης το θέμα ενοχλούμε, το οποίο θα το πούμε σε λιγάκι, αυτό το κομμάτι. Ναι, ψάχνουμε το χώρο που θα γίνει, με μια γρήγορη συζήτηση πιάσαμε άτομα, τώρα μην πούμε άτομα πόσα είναι, εκτός αν θα βάλει το κλιπάκι με το Θανάση που το γράφαμε τα ονόματα. Ναι, είναι αρκετά άτομα. Γιατί μπορώ να πω κιόλας ότι ακόμα δεν ξεκινήσαμε και έχουμε και έκθρες για αυτό που θα κάνουμε. Υπάρχουν πάρα πολλοί που θέλουν να έρθουν και να έρχονται. Γουστάρουν αυτό που θέλουν να κάνουμε, γουστάρουν εμάς, γιατί δεν μας νοιάζει να κάνουμε κάποιο όνομα, κάτι για να το δείξουμε, να κάνουμε κάτι, το κάνουμε γιατί το γουστάρουμε. Ωραία. Και πιστεύω το συγκεκριμένο τρόπο που θα το κάνουμε εμείς δεν το έχει κάνει κανείς άλλο στην Ελλάδα. Λοιπόν, να πιάσουμε τώρα το θέμα που ήθελα να πω με φασαρέξτε και τα λοιπά που είπαμε πριν. Αυστηρά όμως θα τηρούμε τον κοκ. Δεν θα προκαλούμε στους δρόμους που θα γίνουμε βόλτες, δεν θα προκαλούμε στον χώρο που είμαστε, γενικά θα είμαστε κύριοι. Και μπορώ να το πω και έξω τα δόντια από τώρα, όσοι κάνουν μαλακίες και δεν σέβονται εμάς, αυτό που διοργανώνουμε, τον χώρο και τους τριγύρω, έχουν πάρει πόδι από το ίδιο λεπτό που θα γίνει χαζομάρα. Αυστηρά. Τώρα το πώς θα γίνονται είναι πολλά, ας πούμε, θα σας πω 2-3 πράγματα, γιατί τα άλλα ακόμα δεν θέλουμε να τα εμφανίσουμε, είναι μυστικά ακόμα, μυστικά. Θα γίνονται meet εκτός από βράδυ και πρωινά, κάτσε κόφι, χαλαρή βόλτα, οι δρομούλες. Θεωρώ θα είναι ένα πάρα πολύ ωραίο content και για το κανάλι που θα κάνουμε τα βίντεο, αλλά και ένας τρόπος διασκέδασης. Δεν θα υπάρχουν έξτρες, εσύ έχεις BMW, εσύ έχεις Honda, εσύ έχεις Group Vag, εσύ έχεις Citroën, Peugeot. Δεν θα υπάρχουν αυτά. Εντελώς φιλικό κλίμα, χωρίς έκθεση. Δεν έχουμε να μοιράσουμε τίποτα. Ούτε κερδίσουμε κάτι από τις μάρκες που τις έχουμε, δεν ξέρω και εγώ τι. Αυτό είναι το κομμάτι.
τη λακκούβα σου γαμώ. Γαμώ το σπίτι. Γαμώ την κινέτα. Δεν την είδες. Την είδα, αλλά δεν στον δρόμο πως είναι. Πού να πάω εγώ πιο αριστερά, ενώ είναι κοντά δοξά. Να, πάμε εδώ πέρα. Γαμώ το σπίτι σου, γαμώ. Δεν την αποφύγω. Ναι. Αυτό. Γαμώ τις πέτρες. Γαμώ τη λακκούβα πάλι. Ναι, δεν έχω κάτι άλλο να προσθέσω για αυτό το κομμάτι. Δεν ξέρω εσύ Χριστό αν θες να πεις κάτι. Όχι. Τα πες όλα. Αυτό. Αυτό και ήδη υπάρχουν έξτρες χωρίς λόγο για αυτό που θέλουμε να κάνουμε από διάφορες ομάδες άλλες. Στην κυριολεξία εμένα τα αρχίδια μου. Αν μπορούν να το κάνουν καλύτερα από μένα, μπράβο τους, θα το κάνουνε. Αν μπορώ να το κάνω καλύτερα, θα το κάνω. Γαμώ το σπίτι τους. Με βάλει σε κλιπ, γαμώ όλα. Λοιπόν, αυτό είναι το κομμάτι των Meat. Γενικά, ό,τι θέλετε να κάνετε τη ζωή σας, κάποιο project σε αυτοκίνητο, project Meat, τόσο από αυτοκίνητα, οτιδήποτε έτσι. Μην ακούτε κανένα. Αν πιστεύετε εσείς ότι το κάνετε καλύτερα από άλλους και το κάνετε καθαρά με την κάβλα σας για εσάς και σε θέμα επαγγελματικού και σε χόμπι, γιατί αυτό που κάνουμε εμείς τώρα είναι χόμπι, έτσι, το κοσάρω, δεν το κάνουμε για κάποιο λόγο. Κάντε το. Μην υπολογίζετε κανέναν. Αυτά με αυτό το θέμα. Το κουράσαμε λίγο, δεν πειράζει. Για αυτό το θέμα θα υπάρχουν παραπάνω πληροφορίες αναμέρες για τα Meat, social media, Instagram και TikTok. Κυρίως Instagram να κοιτάτε. Παραπάνω εκεί τα ανεβάζουμε, γιατί εκεί παραπάνω μας ξέρει ο κόσμος. Συνεχίζουμε τη βόλτα, σαν να πρέπει να φτιάξουμε το μαρκουφάκι του air condition του Passat. Αυτό θα είναι σε άλλο βίντεο. Να πάρουμε φρέο και να δουλεύουμε το air condition, γιατί έχουμε πεθάνει. Δεν μπορούμε άλλο. Πραγματικά. Αυτό αμάξι τα έχει όλα. Όλα εκτός από δύο πράγματα. Κατανάλωση και condition. Όλα τα άλλα τα έχει. Τώρα θα μου πεις 20 λεπτά, πόσο άλογα είναι και 800 καίει κιόλας, τι πρέπει να μην καίει. Ναι, αυτό περίμενα, εντάξει. Αυτά. Το επόμενο βίντεο από το vlog θα είναι με τον Golf. Θα βάζουμε τη μετώπη και τα πράγματα. Μπορεί να δείξουμε και μια βόλτα τρέμμα που το κάνουμε το αμάξι. Αν και περιμένουμε τον εγκέφαλο ακόμα από τον Βαγγέλη για να του πληρώσουμε το immobilizer στον εγκέφαλο. Έχουμε φτιάξουμε το condition του Vaporetta σε αυτό, στο κέντρο αυτό τα παντούρι τώρα και πάμε να πάρουμε και τα πράγματα. Είναι ότι είναι και άχρηστο να είναι κομμένο χωρίς λόγο και μην είναι τα μαμά με δηλατέρ. Είναι πολύ καλά σε θέμα ψήξης. Ναι, μετά από κάτι ώρες την πήραμε, αλλά είχαμε μαζί μας κάτι τουρμπίνες. Αδερφέ, κοχλή είναι αυτά. Φάτους.
Βαγγέλης spawned out of nowhere. Τι έγινε? Τσιγάρο που είναι. Το τσιγάρο που είναι. Σωστά, περίμενε. Έρχομαι σε λίγο. Bob Marley. Λοιπόν, είναι με τόπι που θέλαμε. Τι έχουμε κόψει στην προηγούμενη που λέγαμε. Αυτό εδώ πέρα δεν υπάρχει άλλη. Μαλάκα. Μόνο οι Γερμανοί παίζει να το κάνουν αυτό που βλέπω, Με το λουρί. με το λουρί. Ναι, γιατί είσαι Volkswagen φίλε. Σε παρακαλώ. What the fuck. Αυτή κιόλας αν θυμάμαι καλά είναι και air condition. Αν δεν έχει condition τον ήπια. Όχι, έχει και κοντίσιο. Κοίτα, αν θυμάμαι καλά αυτά που ήταν με δύο βεντιλατέρ είναι με air condition. Καταρχήν είναι με κοντίσιο γιατί το ένα βεντιλατέρ είναι μικρότερο από το άλλο. Το μικρότερο βεντιλατέρ συνήθως είναι για το κοντίσιο. Ναι, και τα δύο πρέπει να είναι κίνηση από το ένα. Αλλά βλέπω από εδώ ότι περνάει η σωληνός air condition. Κοίτα, θεωρητικά Στα σου μίγδαλα. Θεωρητικά με τη λογική είναι το εξής. Αυτό που ο ανεμιστήρας που έχει πάρα Τη μετόπη την πλήρωσες μαζί με τους κοχλιούς ή πήγανε ξεχωριστά? Είναι με τη γανιά αυτή. Είναι τη γανιά αυτή. Τη γανιά κοχλή. Α, γύρισα. Τι να πω. Κάτι που έσκασε πριν λίγο. Αυτό το βίντεο σήμερα θα έχει πολύ ωραίο content και πολύ πράγμα. Μετά πάμε με νίδι. Α, θα το δείξουμε. Όλο το Να δείξουμε. Να ρωτήσω μία κάτι, έτσι. Όλο θα το δείξουμε. Δηλαδή το βίντεο ξεκινάει μέρα. Ναι, Το intro έγινε μέρα. τώρα μια μέρα για το golf. Συγγνώμη. Είναι πλαστική η μετόπη. Δεν είναι με τόπι κανονική. Δεν κάνει. Αυτή είναι η στήριξη τα φανάρια. Φανάρια Απλά για να μην του φύγουν τα φανάρια στον δρόμο. Ναι. Επειδή την άλλη την Έχει έκοψε. σιδεριά Μμμ. και όλο μέσα το ράμφος. Να σου πω, αυτό θα το κάνεις custom θα το κάνεις custom, έτσι. Ποιο θα κάνω κάστο. Αυτό να βάλεις τη μετόπη της αυτή τη μεγάλη την μπάρα εκεί πέρα, την μπαριέρα όλη που είναι ξυλωμένη από την κινέτα από αυτές που αλλάξανε. Δεν βάζεις ένα crash bar όπως μου τα τριφτάδικα. Στο golf. Φιούρους παίζει. Δεν παίζω, βλέπω. Λοιπόν, τι θέλω τώρα. Να πάμε με Άβα. νίδι. Ναι. Άβα. Και μια παλιά σκούπα, κατάλαβες, αν είναι σκούπα. Τι βλέπεις αυτή είναι κάτι. Και μία κατσαρόλα για να μακεδέψω τους κοχλιούς. Τόσο πολύ πεινάς. Μαλάκα έτοιμα είναι εδώ, δες. Το ψυγείο έχει φύγει πέταμα, θα το βάζω στο μάξι αυτό. Ναι, εννοείται. Έλα, εδώ έχουμε και δεύτερο ψυγείο. Θα πω. Κάνα σαλιγκάρι θέλετε. Στα άλλη καλά, Είχαμε βίντεο με ψιστήρι, τώρα θα έχουμε βίντεο με κοχλιούς. Κάτω πάλι. Από τη Δευτέρα το πρωί. Τώρα Λευτέρη δεν μπορώ να μην δείξω τα παπούτσια Ποια? από κοντά. Πάρ' το. Κάστον φίλε, σε παρακαλώ. Περίμενε. Το tie wrap το βλέπετε. Το παιδί Περίμενε, δεν έχει περίμενε. κορδόνια, έχει tie wrap. Περίμενε να βοηθήσω εδώ, περίμενε να βοηθήσω. Δες εδώ μαλάκα. Η Gucci. Τι παπουτσάρες έχει βγάλει. για Δες εδώ, δες εδώ. Tie wrap. Εντάξει. Όντως τώρα πάρεις σφυριά στο... Φω σίδερο ρε. Βάρα κι άλλο, βάρα. Καλά είναι. Αυτά μόνο στο Octane Garage. Ναι, μόνο στο Octane Garage δείχνουμε ότι πέρα από το να φτιάχνουμε αυτοκίνητα ή να ψήνουμε. Είμαστε καθυστερημένοι. Τουλάχιστον κρατάμε και μέτρα ασφαλείας, φίλε. Έχουμε επισκέπτη. Αντιθέτως για μέτρα υγείας δεν ξέρω. Μέτρα υγείας λέει εδώ μεταξύ. Yes, από τράβες. 2 χιλιόμετρα πιο δίπλα οριακά θα καούμε. Μα κάθανε ζωντανά. Βάγκο, θα να σου πες μου το δες. Το έτσι όπως έφυγε ο καπνός. Ήταν λες και έχει πάρει φωτιά το κεφάλι του Βαγγέλη. Ναι. Ο Βαγγέλης όταν αποκτάει μια παραπάνω πληροφορία. Overthinking το λένε. Είναι overthinker το παιδί. Φέρ' το άβαση. Είναι overthinking. Τι θα πω σήμερα. Ναι, αυτή με το πει καθόταν χρόνια πολλά. Πολλά χρόνια. Χρόνια πολλά. Μαλάκα. Α, ναι, τώρα που το είπαμε. Πέρασαν και τα γενέθλιά μου πρόσφατα. Δεν είχαμε βιντεάκια που με χρόνια πολλά. Παιδιά, εντάξει, συγγνώμη, έκανα και εγώ διακοπές 2 εβδομάδες, συγγνώμη. Εντάξει, κάνε και εσύ ένα break. Εγώ μου σπίτι για τον γκολ. Αχα, πολύ άσχημα. Και έψαχνα άτομα με πολλά αυτοκόλλητα στα αυτοκίνητα να με περάσουν στις στροφές. Γιατί το tuning είναι αυτοκόλλητα από το AliExpress και... Δεν μιλάω, θα το έχεις κάπου. Δεν μπορώ να πάω άλλο. Δεν μπορώ να πάω άλλο. Να. Ωραία. Πού τι θες να πω. Πού τα δημάτε την διάβα. Θα σε δω. Γιατί εδώ κάνουμε σοβαρή δουλειά. Λοιπόν, Και είμαστε επαγγελματίες πάνω θέλω απ' να όλα. ανοίξεις. Πώς θα φύγουν τα αλήθεια από τη μετόπη. Σπόσο να ξαναπλύνω το αυτοκίνητο με άβα. Μαλάκα έπλυνε το Passat με άβα. Τι εννοείς.
Εννοείται, μαγιά το καπό. Φίλε, Έχει καθοριάσει λίγο το το χρώμα. ότι έπνε το καπό με άβα δεν ξεπερνάει ακόμα το δικό μου τέτοιο. Έτσι. Το πρώτο πλήσιμο στο σάξο, φίλε, δεν ήταν με Με άβα. αγάπη. Μετά Δεν είδε. ξέρω Με να φύγω. αγάπη. Με τι. Με το αφρό λουτρό μου. Μπορεί να είναι νερό. Ο Βαγγέλης εκτός από τα μαλλιά του με το αφρόλουτρο πλέον και το Τι θέλει σάξο. στην τραβέσα. Με τόπι. Φιλέ. Μια κοτομπουκιά είναι κάτω από το. Πόπα. Όχι, εντάξει, γάτα είναι εντάξει. You stupid. Καμία γάτα δεν τραυματίστηκε στα γυρίσματα του βίντεο. Έχω σαπούνι. Έχω μαυρισμένο σώμα. Τώρα θα έλεγα κάτι για σαπούνι, αλλά είναι YouTube. Είναι YouTube, ναι. Θα γίνει. Μαλάκα το είπε. Έχω σαπούνι για μάση με κερί και είναι τελείωσε το μπούτσι. Φέρτο. Φέρτο μου, φέρτο μου. Λέτε εδώ για σαπούνια, αλλά ξέρεις κάτι, Χριστό. Δεν πετάξουμε κανένα υπονοούμενο. Oh my god. Oh my god, hell no, bro. Oh hell no, bro, what the fuck. Παίρνεις το άβα. Ναι. Τι είναι δικό σου. Θανάση, δεν το βλέπω μόνο εγώ αυτό. Σταμάτα. Δεν έχω που νομίζεις, εντάξει. Ρε καμημένε, να σου πω. Λες και το περιλούς με βενζίνη, μαλάκα, θα του βάλει φόκο. Αν είναι κάτι άλλο θα έλεγες. Κεράσω. Έχει και κερί μέσα. Πέτα μέσα. Πάρ' το. Καταπληκτικό. Πέρσι να βα. Επαγγελματική δουλειά πάνω απ' όλα. Εννοείται. Έχει αφήσει το νερό και τρέχει. Όχι. Είπα το κλείσει, αλλά δεν μου ακούσει κανείς. Α, ωραίο. Ναι, θα ανάψει. Μπράβο. Είναι για να σβήσει τη φωτιά, ρε. Θα κάνω dislike ο ίδιος, Κοίτα, όσο βλέπουμε το tutorial στο πώς να καθαρίσεις Μια ένα με τόπι. τεραστικό, Και μια τα με τόπι. βεντιλατέρ. Έχω να ανακοινώσω ότι θα έχουμε και άλλο project στο Octane Garage. Ναι. Μια πακέτα ακόμα. Μια μπακέτα ακόμα Μη είναι. πιστεί, μη πιστεί. Να είναι έκπληξη. Το αμάξι του αδερφού μου είναι, το κατάμε σαν έκπληξη. 10 hours later. Τελευταία στάση. Και τι πήραμε. Δεν έχουμε, γιατί έτσι μπορούμε. Δεύτερη με τόπι. Απλά αυτή βλέπω έχει ένα βεντιλάτερ μόνο. Και δεν ξέρω αν μπαίνει το air condition. Τα βεντιλάτερ και air condition είναι διπλό. Όπως η προηγούμενη που δείξαμε. Που πήρε βασικά. Σπίτι εγώ την πήρα και αυτήν, γιατί είναι σε καλή κατάσταση και γεννήσε και αυτή. Οπότε, ναι, δεν πέχαμένη. Αυτά. Εγώ θα ξεκινήσω αύριο να μοντάρω. Θα βγάλω κανένα πλάνο όσο μπορώ με το iPhone. Να δείξουμε κανένα short. Και αυτά. Ευχαριστούμε που παρακολουθήσατε αυτό το βίντεο. Ελπίζω σας αρέσει αυτό το παρεΐστικο ψιλοχήμα που κάνουμε. Έτσι είμαστε, ναι κάνουμε. Αυτό, θα τα πούμε σε άλλο ένα επεισόδιο. Καλή συνέχεια.